Μάθημα 1. Καθημερινή καταγραφή ημερολογίου. Θα πρέπει να ξεκινήσετε μια καθημερινή συνήθεια γραφής. Αυτό ακούγεται ευέλικτο. Πόσο καιρό πρέπει να γράφω στο ημερολόγιο κάθε μέρα? 10 λεπτά είναι μια τέλεια αρχή για οποιονδήποτε. Ποια θέματα πρέπει να συμπεριλάβω σε αυτό? Γράψε για τα συναισθήματά σου και τους στόχους σου. Να χρησιμοποιήσω στυλό ή υπολογιστή. Ένα φυσικό σημειωματάριο είναι καλύτερο για εστίαση. Ανησυχώ για την κακή μου γραφή. Το περιεχόμενο είναι πιο σημαντικό από το στυλ. Θα με βοηθήσει αυτό να μειώσω το άγχος μου. Η αναστοχασμός φέρνει μεγάλη διάβγεια στο μυαλό. Θα προσπαθήσω να γράφω κάθε βράδυ. Η συνέπεια είναι το κλειδί για την πραγματική επιτυχία. Τι γίνεται αν δεν έχω τίποτα να πω? Απλώς περιγράψτε το τρέχον περιβάλλον και τη σκέψη σας. Αυτό φαίνεται σαν μια απλή εργασία. Θα ανακαλύψεις πολλά για την ψυχή σου. Νιώθω πιο θετικά γι' αυτό τώρα. Είναι ένα δώρο για το μέλλον σου. Μάθημα 2. Επίσκεψη στο πάρκο. Για σας, αυτή είναι μια τόσο όμορφη μέρα για να βρίσκομαι στο πάρκο κατοικίδιων ζώων, έτσι δεν είναι? Ο καιρός είναι πράγματι πολύ ευχάριστο σήμερα. Ο σκύλος μου απολαμβάνει να τρέχει σε αυτό το γρασίδι. Ο σκύλος σας είναι πολύ ενεργητικός και φιλικός. Λατρεύει να γνωρίζει άλλα ζώα και ανθρώπους. Είναι μια συγκεκριμένη ράτσα κυνηγού. Είναι ένα Golden Retriever από μια φάρμα. Είναι γνωστή για την ευγενική τους φύση. Του αρέσει ο σκύλος σας να παίζει φέρε? Προτιμά να κάθεται και να παρακολουθεί τους άλλους. Μερικά σκυλιά είναι περισσότερο παρατηρητικά παρά δραστήρια. Είναι γαλήνιο να τους βλέπεις να παίζουν. Θα πρέπει να επισκεπτόμαστε αυτό το πάρκο πιο συχνά. Ο καθαρός αέρας κάνει καλό στην υγεία μας. Η κοινότητα εδώ είναι επίσης πολύ φιλόξενη. Απολαμβάνω πολύ αυτές τις ήσυχες πρωινές βόλτες. Μπορούμε να τους φέρουμε σνακ στη συνέχεια. Αυτή είναι μια εξαιρετική και ευγενική ιδέα. Θα φέρω τον μπολ με το νερό αύριο. Μάθημα 3. Πολιτιστικός χρόνος. Είναι σημαντικό να είστε στην ώρα σας. Α. Βλέπω ότι στην κουλτούρα μου το να αργήσεις λίγα λεπτά είναι φυσιολογικό. Σε αυτή την πόλη η ακρίβεια είναι ένδειξη σεβασμού. Ζητώ συγγνώμη για τη μικρή παρεξήγηση σήμερα. Διαφορετικοί πολιτισμοί έχουν μοναδικές απόψεις για το χρόνο. Θέλω να μάθω περισσότερα για τις παραδόσεις σας. Εκτιμούμε την αποτελεσματικότητα και τα αυστηρά κοινωνικά προγράμματα. Αυτό είναι πολύ διαφορετικό από το σπίτι μου. Πρέπει να βρούμε μια ισορροπία στη δουλειά μας. Θα προσπαθήσω να είμαι νωρίτερα την επόμενη φορά. Η επικοινωνία μας βοηθά να αποφύγουμε τυχόν μελλοντικές εντάσεις. Εκτιμάτε επίσης τα γρήγορα επιχειρηματικά αποτελέσματα. Ναι, προτιμούμε να παίρνουμε γρήγορα αποφάσεις. Η υπομονή είναι αρετή στη χώρα μου. Πρέπει να σεβαστούμε και τις δύο οπτικές γωνίες μας. Αυτή η συζήτηση είναι πολύ χρήσιμη για μένα. Η κοινή μάθηση κάνει τη συνεργασία μας πολύ πιο δυνατή. Εκτιμώ την ειλικρίνειά σας και τον χρόνο σας.
Ας προχωρήσουμε στην αίθουσα συνεδριάσεων. Μάθημα 4. Υγιεινή διατροφή. Καλώς ορίσατε στην αγορά τροφίμων υψηλής ποιότητας σήμερα. Συγγνώμη, έχετε επιλογές βιολογικών και υγιεινών τροφίμων. Έχουμε ένα μεγάλο τμήμα για βιολογικά προϊόντα. Αυτά τα λαχανικά καλλιεργούνται χωρίς χημικά. Ναι, είναι πιστοποιημένα από το Εθνικό Συμβούλιο. Αυτό ακριβώς επιδιώκω. Προσφέρουμε επίσης φρέσκο σολομό που αλλιεύεται άγρια. Περιέχει τεχνητά χρώματα. Είναι εντελώς φυσικό και πολύ φρέσκο. Χρειάζομαι επίσης λίγο ψωμί χωρίς γλουτένη. Βρίσκεται στον τρίτο διάδρομο. Πολλοί άνθρωποι αλλάζουν πλέον τη διατροφή τους. Η υγεία είναι μια σημαντική τάση φέτος. Το να τρώω σωστά βελτιώνει τα επίπεδα ενεργειάς μου καθημερινά. Είναι μια σοφή επένδυση για μια ζωή. Έχετε γάλα αμυγδάλου χωρίς ζάχαρη. Έχουμε αρκετές μάρκες στο ψυγείο. Θα πάρω 2 μπουκάλια από αυτά. Το καλάθι σας είναι γεμάτο με εξαιρετικές επιλογές. Μάθημα 5. Ρουτίνα ντους. Διαβάζω για τις σύγχρονες συνήθειες αυτοφροντίδας. Τι μικρό πράγμα βελτιώνει τη ρουτίνα του ντους σου? Η χρήση ενός μπουκέτου ευκαλύπτου με βοηθά να χαλαρώσω. Ακούγεται σε μια πολύ αρωματική ιδέα. Ο ατμός απελευθερώνει γρήγορα τα φυσικά έλαια. Προτιμώ να χρησιμοποιώ ένα υψηλής ποιότητας αλατοπίπερο. Κάνει το δέρμα να αισθάνεται πολύ απαλό. Ο σωστός φωτισμός αλλάζει επίσης ολόκληρη την ατμόσφαιρα. Τα αμυδρά φώτα δημιουργούν μια ατμόσφαιρα που θυμίζει σπα. Ακούς καθόλου μουσική εκεί? Μου αρέσει να ακούω ήρεμη κλασική μουσική. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεκινήσετε. Περνάμε πολλές ώρες σε αυτό το δωμάτιο. Πρέπει να τον κάνουμε έναν ευχάριστο χώρο. Θα αγοράσω μια καινούρια κεφαλίντους. Ένα με πολλές ρυθμίσεις θα ήταν το καλύτερο. Θα σας δώσει την αίσθηση ενός πολυτελούς ξενοδοχείου. Οι μικρές αλλαγές κάνουν πολύ μεγάλη διαφορά. Η ευτυχία συχνά πηγάζει από αυτές τις μικρές λεπτομέρειες. Μάθημα 6. Χορός ballroom. Η μουσική ξεκινά για το χορό. Είχαν χορό ballroom, δεν είμαι συνηθισμένος σε αυτό το είδος χορού. Είναι ένα πολύ κομψό και κλασικό στυλ. Τα βήματα φαίνονται αρκετά δύσκολα στην εκμάθηση. Μπορώ να σου μάθω τις βασικές κινήσεις. Φοβάμαι να πατήσω τα παπούτσια σου. Μην ανησυχείτε για μικρά λάθη απόψε. Αυτή η παράδοση είναι πολύ επίσημη και παλιά. Γίνεται ξανά δημοφιλές στους νέους. Γιατί οι άνθρωποι απολαμβάνουν τόσο αυστηρούς κανόνες? Δημιουργεί μια όμορφη και ρυθμική ροή. Συνήθως προτιμώ το μοντέρνο και ελεύθερο χορό. Μπορούμε να δοκιμάσουμε πρώτα ένα απλό βάλς. Είναι ο ρυθμός αργός ή πολύ γρήγορος? Αυτό το τραγούδι έχει αργό και σταθερό ρυθμό. Η καρδιά μου χτυπάει πολύ γρήγορα τώρα. Απλώς ακολούθησε το παράδειγμά μου και μείνε ήρεμος.
Είσαι ένας πολύ υπομονετικός δάσκαλος, Τζον. Θέλω να απολαύσεις αυτή τη στιγμή. Μάθημα 7. Κλασικά βιβλία. Τελείωσα την ανάγνωση ενός διάσημου μυθιστορήματος χθες. Ο Τσάρλς Ντίκενς, με το Χάκλμπερι Φιγιοτινή, ζωντάνεψε τη Βικτωριανή Αγγλία μέσα από τα βιβλία του. Στην πραγματικότητα, ο Μάρκ Τουέιν έγραψε την ιστορία του Χακ. Έκανε ένα πολύ χαζό λάθος. Και οι δύο συγγραφείς είναι δεξιοτέχνες της τέχνης τους. Ο Ντίκενς επικεντρώθηκε στους αγώνες των φτωχών. Περιγραφές του για το Λονδίνο είναι πολύ γλαφυρές. Προτιμάτε τα αμερικανικά ή τα βρετανικά κλασικά? Μου αρέσει το χιούμορ στην αμερικανική λογοτεχνία. Μου αρέσουν οι κοινωνικές κριτικές του Ντίκενς. Η λογοτεχνία μας επιτρέπει να ταξιδεύουμε στον χρόνο. Μας διδάσκει και για την ανθρώπινη φύση. Θα πρέπει να συζητήσουμε σύντομα για ένα νέο βιβλίο. Ας διαλέξουμε μια ιστορία μυστηρίου. Αυτό θα πυροδοτήσει μια πολύ ζωηρή συζήτηση. Θα φέρω μια λίστα με τίτλους. Ανυπομονώ για την επόμενη συνάντησή μας. Το διάβασμα είναι ένα υπέροχο χόμπι για όλους. Διευρύνει το μυαλό και την καρδιά. Μάθημα 8. Γενναίοι στρατιώτες. Ας συζητήσουμε για τον Αμερικανικό Επαναστατικό Πόλεμο. Πώς βοήθησαν οι Γάλλοι το νεαρό έθνος? Έστειλε τα πλοία και τους στρατιώτες του στην Αμερική και βοήθησαν τους Αμερικανούς να νικήσουν τις Αγγλικές δυνάμεις. Ο βασιλιάς της Γαλλίας ξόδεψε πολλά χρήματα. Ήταν μια πολύ στρατηγική και τολμηρή κίνηση. Αυτή η συμμαχία άλλαξε την πορεία της ιστορίας. Η ναυμαχία ήταν ιδιαίτερα κρίσιμη για την νίκη. Έμειναν οι στρατιώτες στην Αμερική για πολύ καιρό. Οι περισσότεροι επέστρεψαν στη Γαλλία μετά τον πόλεμο. Έφεραν πίσω νέες ιδέες για την ελευθερία. Αυτό οδήγησε σε αλλαγές στη χώρα τους. Η ιστορία είναι γεμάτη από τέτοια συνδεδεμένα γεγονότα. Κάθε έθνος βασίζεται σε κάποια μορφή βοήθειας. Ο πόλεμος είναι ένα πολύπλοκο και θλιβερό θέμα. Αλλά δείχνει επίσης μεγάλο θάρρος και ελπίδα. Θέλω να μελετήσω περισσότερο αυτή την περίοδο. Θα σου δώσω μερικά επιπλέον βιβλία. Σας ευχαριστώ για το ενδιαφέρον μάθημα ιστορίας. Η γνώση είναι το κλειδί για το μέλλον μας. Μάθημα 9. Περίπλοκα σάρι. Αυτό το περίπτερο παρουσιάζει παραδοσιακά ρούχα από την Ινδία. Σάριες με περίπλοκα σχέδια. Έχω δει φωτογραφίες από αυτές. Κάθε μοτίβο αφηγείται μια πολύ μοναδική ιστορία. Το μετάξι είναι πολύ απαλό και ακριβό. Οι υφάντρες περνούν πολλές εβδομάδες σε ένα. Πόσο μακρύ είναι ένα τυπικό κομμάτι ύφασμα? Συνήθως έχει μήκος 6 έως 9 μέτρα. Τα χρώματα είναι τόσο φωτεινά και όμορφα. Διαφορετικά χρώματα αντιπροσωπεύουν διαφορετικές έννοιες στον πολιτισμό. Το κόκκινο χρησιμοποιείται συχνά για γαμήλιες τελετές. Είστε πολύ καλά ενημερωμένος σχετικά με αυτό. Μου αρέσει να μαθαίνω για την ποικιλόμορφη παγκόσμια μόδα. Είναι μια αρχαία και σεβαστή μορφή τέχνης. Μπορεί κάποιος να μάθει πώς να το τυλίγει?
Χρειάζεται εξάσκηση για να κατακτήσεις τις πτυχώσεις. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω ένα σήμερα. Υπάρχει ένα δοκιμαστήριο εκεί ακριβώς. Θα διαλέξω πρώτα το μπλε. Αυτό το χρώμα θα σου πάει πολύ. Μάθημα 10. Μετακόμιση. Άκουσα ότι υπάρχουν πολλές δουλειές και αλλού. Έχω κάνει αίτηση σε άλλη πόλη, αλλά διστάζω να μετακομίσω. Η αλλαγή μπορεί να είναι μια πολύ τρομακτική προοπτική. Θα μου λείψουν η οικογένεια και οι φίλοι μου. Μπορείτε να τα επισκεφθείτε τα Σαββατοκύριακα. Το κόστος ζωής μπορεί να είναι υψηλότερο. Αλλά η αύξηση του μισθού θα μπορούσε να το καλύψει. Μου αρέσει η άνεση του σπιτιού μου. Η ανάπτυξη συχνά συμβαίνει έξω από την άνεσή μας. Είναι η νέα πόλη πολύ μακριά. Είναι μόνο μια πτήση 3 ωρών. Αυτή είναι μια πολύ μεγάλη απόσταση για μένα. Θα πρέπει να λάβετε υπόψη τα μακροπρόθεσμα ωφέλη. Η καριέρα μου έχει κολλήσει σε αυτή τη μικρή πόλη. Μια μεγάλη πόλη προσφέρει πολλές περισσότερες ευκαιρίες. Θα το σκεφτώ βαθιά απόψε. Μην αφήσεις τον φόβο να σταματήσει την πρόοδό σου. Είσαι ένας πολύ υποστηρικτικός φίλος, Τζον. Θέλω να σε βλέπω πάντα να πετυχαίνεις. Μάθημα 11. Κόστος ξενοδοχείου. Αυτό το ξενοδοχείο έχει πολύ υψηλή βαθμολογία. Πόσο κοστίζει αναδιανυκτέρευση γύρω στα 100, αλλά έχουν συχνά προσφορές. Ναι, προσφέρουν εκπτώσεις για έγκαιρες κρατήσεις. Η τιμή περιλαμβάνει πλήρες πρωινό. Καθημερινά περιλαμβάνεται ευρωπαϊκό πρωινό. Προτιμώ ένα δωμάτιο με θέα στη θάλασσα. Αυτό θα κοστίσει $20 επιπλέον. Υπάρχει πισίνα στο χώρο. Υπάρχει μια μεγάλη θερμαινόμενη εξωτερική πισίνα. Η τοποθεσία φαίνεται πολύ κοντά στο κέντρο της πόλης. Μπορείτε να περπατήσετε σε όλα τα μουσεία. Θα κάνω κράτηση για 5 νύχτες τότε. Χρειάζεστε check-out αργά. Ναι, η πτήση μου αναχωρεί το βράδυ. Θα προσθέσω αυτό το αίτημα στο αρχείο σας. Σας ευχαριστούμε που βρήκατε αυτή την εξαιρετική προσφορά. Θα χαρώ να σας βοηθήσω με το ταξίδι σας. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος για αυτές τις γιορτές. Σου αξίζει τώρα ένα πολύ χαλαρωτικό διάλειμμα. Μάθημα 12. Τέχνη αντικειμένων. Αυτό το γλυπτό είναι φτιαγμένο από παλιά κουτάλια. Είναι εκπληκτικό το πως οι καλλιτέχνες μπορούν να μετατρέψουν συνηθισμένα αντικείμενα σε έργα τέχνης. Νομίζω ότι αυτή είναι η ομορφιά του. Δείχνει ότι όλα έχουν πιθανή αξία. Ο καλλιτέχνης είναι πολύ δημιουργικός και τολμηρός. Η δημιουργικότητα δεν έχει όρια σε αυτή τη συλλογή. Βλέπω ένα πουλί στο μέταλλο. Βλέπω έναν άνθρωπο να χορεύει μέσα σε αυτό. Η τέχνη είναι ανοιχτή σε πολλές διαφορετικές ερμηνείες. Αυτό είναι που το κάνει τόσο ενδιαφέρον. Μήπως πρέπει να προσπαθήσουμε να φτιάξουμε κάτι παρόμοιο. Έχουμε πολλά παλιά πράγματα στο σπίτι. Θα μπορούσαμε να κατασκευάσουμε ένα μεταλλικό άγαλμα κήπου. Θα ήταν ένα διασκεδαστικό project για το Σαββατοκύριακο. Χρειαζόμαστε επίσης μια πολύ δυνατή κόλλα.
Θα αγοράσω μερικά στο κατάστημα. Ας δούμε τον επόμενο πίνακα. Αυτό χρησιμοποιεί μόνο έντονα νέων χρώματα. Είναι λίγο πολύ φωτεινό για μένα. Η τέχνη πρέπει να προκαλεί έντονη συναισθηματική αντίδραση. Μάθημα 13. Αγοράστε τα καλύτερα. Λατρεύω την ατμόσφαιρα αυτού του μέρους. Το καλύτερο πράγμα σε μια λαϊκή αγορά είναι η φρεσκάδα. Τα λαχανικά μαζεύτηκαν μόλις σήμερα το πρωί. Θέλω να αγοράσω λίγο τοπικό μέλι. Είναι καλό για το ανοσοποιητικό σας σύστημα. Αυτά τα μήλα είναι πολύ κόκκινα και λαμπερά. Θα πρέπει πρώτα να δοκιμάσετε ένα μικρό δείγμα. Ο πολιτής λέει ότι είναι πολύ γλυκή. Οι αγορές εδώ υποστηρίζουν τις τοπικές μικρές φάρμες μας. Είναι καλύτερο από το μεγάλο σούπερ μάρκετ. Δεν χρησιμοποιείται πλαστική συσκευασία εδώ. Αυτό είναι πολύ καλό για το περιβάλλον μας. Κοιτάξτε αυτά τα όμορφα χειροποίητα ψωμιά. Μυρίζουν απόλυτα υπέροχα και εξακολουθούν να είναι ζεστά. Ας αγοράσουμε ένα καρβέλι για μεσημεριανό. Χρειαζόμαστε επίσης λίγο φρέσκο πράσινο σπανάκι. Θα πάω στον πάγκο με τα λαχανικά. Θα σε συναντήσω δίπλα στα λουλούδια. Μην ξεχάσετε να πάρετε μερικά αυγά. Μάθημα 14. Ώρα για πάρκο. Πρέπει να πάμε στο δάσος σύντομα. Η παρατήρηση άγριας ζωής ακούγεται συναρπαστική. Ποια είναι η καλύτερη εποχή για να επισκεφτείτε το πάρκο? Το πρωί είναι η καλύτερη ώρα για τα ζώα. Θα δούμε καμία μεγάλη καφέ αρκούδα. Είναι δυνατό αν είμαστε πολύ ήσυχοι. Φοβάμαι λίγο τις αρκούδες. Θα μείνουμε σε πολύ ασφαλή απόσταση. Να φέρουμε κι άλλα. Ναι, αυτή είναι μια πολύ έξυπνη ιδέα. Θέλω να τραβήξω πολλές φωτογραφίες υψηλής ποιότητας. Ο φωτισμός είναι τέλειος κατά την ανατολή του ηλίου. Είναι ανοιχτό το πάρκο κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Είναι ανοιχτό αλλά κάποιοι δρόμοι είναι κλειστοί. Η άνοιξη μοιάζει με την πιο όμορφη εποχή. Τα λουλούδια θα είναι σε πλήρη άνθηση. Πρέπει να πάρουμε μαζί μας μερικά ζεστά, ανθεκτικά ρούχα. Θα ετοιμάσω τον εξοπλισμό πεζοπορίας απόψε. Θα ελέγξω το τοπικό δελτίο καιρού. Θα ζήσουμε μια περιπέτεια. Μάθημα 15. Πεζοπορία στο βουνό. Θα έπρεπε να κάνουμε κάτι πολύ δραστήριο σήμερα. Τι θα λέγατε για πεζοπορία στα βουνά? Υπάρχουν μερικά καταπληκτικά μονοπάτια κοντά. Αυτή είναι μια έξυπνη και υγιής πρόταση. Ο αέρας είναι πολύ πιο καθαρός εκεί πάνω. Θα πάρω μαζί μου λίγο νερό και σνακ. Είναι το μονοπάτι πολύ απότομο ή επίπεδο? Είναι μια μέτρια ανάβαση για αρχάριους. Πρέπει να βρω τις παλιές μου μπότες. Βρίσκονται στην ντουλάπα του χολ στον επάνω όροφο. Η θέα από την κορυφή είναι υπέροχη. Μπορούμε να δούμε καθαρά ολόκληρη την κοιλάδα. Πόσο θα διαρκέσει όλη η πεζοπορία? Συνήθως χρειάζονται συνολικά περίπου 4 ώρες. Θα πρέπει να φύγουμε μέσα στην επόμενη ώρα.
Είμαι έτοιμος να πάω τώρα. Περίμενε, πρέπει να πάρω το καπέλο μου. Ο ήλιος είναι πράγματι πολύ δυνατός σήμερα. Βάζω λίγο αντιλιακό. Η ασφάλεια και η υγεία έρχονται πάντα πάνω απ' όλα εδώ. Μάθημα 16. Προετοιμασία για συνέντευξη. Έχετε ένα πολύ εντυπωσιακό ιστορικό εργασίας. Αυτό είναι έξυπνο, ετοίμασες και μερικές ερωτήσεις για να κάνεις το συνεντευξιαστή. Έχω 3 ερωτήσεις σχετικά με την ομάδα. Θα πρέπει επίσης να ρωτήσετε για την ανάπτυξη της εταιρείας. Αυτό δείχνει ότι είμαι πολύ φιλόδοξος. Θυμηθείτε να διατηρείτε καλή και σταθερή οπτική επαφή. Έχω την τάση να κοιτάζω κάτω όταν είμαι νευρικός. Εξασκηθείτε στη σταθερή σας χειραψία μαζί μου τώρα. Είναι αυτή η λαβή πολύ δυνατή ή αδύναμη? Είναι ακριβώς το κατάλληλο για έναν επαγγελματία. Νιώθω πολύ πιο σίγουρος γη με βοήθεια. Είσαι ο καταλληλότερος υποψήφιος γι' αυτό. Ελπίζω να δουν τις πραγματικές μου δυνατότητες. Ντυθείτε με το καλύτερο και πιο καθαρό σας κοστούμι. Θα το σιδερώσω σίγουρα απόψε. Φτάστε 10 λεπτά πριν από την προγραμματισμένη ώρα. Η ακρίβεια είναι μια πολύ σημαντική πρώτη εντύπωση. Θα κάνετε μια πολύ φανταστική δουλειά. Σας ευχαριστώ για την ευγενική σας ενθάρρυνση σήμερα. Μάθημα 17. Συγκομιδή φρούτων. Το σούπερ μάρκετ βρίσκεται στο ισόγειο. Βολικό και συνήθως έχουν καλή ποικιλία, υπέροχο. Πρέπει να πάρω μερικά φρούτα και... Έχουν ένα πολύ μεγάλο βιολογικό τμήμα. Χρειάζομαι μερικές μπανάνες και κόκκινα μήλα. Είναι λογικές οι τιμές σε αυτό το κατάστημα. Είναι ελαφρώς υψηλότερες από την αγορά. Αλλά η ποιότητα είναι πάντα πολύ σταθερή. Χρειάζομαι επίσης μερικά φρέσκα πράσινα σταφύλια. Θα βρω ένα καρότσι για εμάς. Πάρε αυτό με τους λειτουργικούς τροχούς. Αυτό φαίνεται να είναι σε τάξη. Θα πρέπει επίσης να αγοράσουμε λίγο κρύο γάλα. Το γαλακτοκομείο βρίσκεται στο πίσω μέρος. Ας βιαστούμε γιατί πεινάω. Θα σε συναντήσω στο ταμείο. Θέλω να αγοράσω λίγη μαύρη σοκολάτα. Αυτό είναι πράγματι μια πολύ καλή απόλαυση. Χρειάζεστε κάτι για το σπίτι σας. Χρειάζομαι μερικούς κόκκους καφέ για το πρωί. Μάθημα 18. Επιλογή δώρου. Αυτό το μπλε βάζο είναι πράγματι πολύ κομψό. Αυτό είναι καλό, ξέρεις και τις προτιμήσεις τους. Ναι, νομίζω ότι είναι σημαντικό να το λάβεις υπόψη. Λατρεύει τα λουλούδια και τη μοντέρνα διακόσμηση του σπιτιού. Θα χωράει στο μικρό της τραπεζάκι. Το μέγεθος είναι ιδανικό για κάθε δωμάτιο. Θα πρέπει επίσης να αγοράσουμε μια ωραία κάρτα. Θα γράψω ένα πολύ ευγενικό μήνυμα. Νομίζεις ότι της αρέσει αυτό το χρώμα? Το μπλε είναι το αγαπημένο της χρώμα από όλα. Τότε αυτή είναι μια πολύ καλή επιλογή. Θα έπρεπε να ζητήσουμε λίγο περιτύλιγμα δώρου. Το χρυσό χαρτί θα φαινόταν πολύ εορταστικό εδώ. Το προσωπικό μπορεί να το τυλίξει για εμάς. Αυτό κάνει το δώρο να φαίνεται πολύ ξεχωριστό.
Το να δίνει στους άλλους φέρνει πολύ χαρά. Ελπίζω να έχει μια υπέροχη μέρα. Θα της το παραδώσουμε απόψε. Να φέρουμε και λίγο κέικ. Ένα κέικ σοκολάτας είναι πάντα μια επιτυχία. Μάθημα 19. Ωραίο μέρος. Είστε έτοιμοι να βγείτε έξω απόψε? Μου λέει ότι φαίνομαι ωραίος και ότι θα πάμε σε ένα μέρος που λέγεται Empty Bellies. Είναι ένα πολύ διάσημο εστιατόριο σε κοντινή απόσταση. Ο ενδυματολογικός κώδικας είναι επίσημος ή casual. Είναι ένα πολύ επίσημο και ήσυχο μέρος. Φοράω το αγαπημένο μου μαύρο φόρεμα. Φαίνεσαι απολύτως εκπληκτική με αυτό το ντύσιμο. Τι είδους φαγητό σερβίρουν? Είναι φημισμένοι για τις ψητές μπριζόλες τους. Ελπίζω να έχουν κάποιες χορτοφαγικές επιλογές. Έχουν πράγματι ένα πολύ ποικίλο μενού. Υπάρχει θέα στην πόλη. Μπορούμε να δούμε όλα τα λαμπερά φώτα. Αυτή είναι μια πολύ όμορφη έκπληξη, Γιάννη. Σου αξίζει μια πολύ ξεχωριστή βραδιά έξω. Ας μην αργήσουμε για δείπνο. Το ταξί μας περιμένει έξω. Παίρνω τη μικρή βραδινή μου τσάντα. Έχω την κράτηση στο τηλέφωνό μου. Μάθημα 20. Όνειρα σε παστέλ. Πρέπει να επιλέξουμε μια παλέτα χρωμάτων για αυτό το δωμάτιο. Θέλω έναν χώρο που να είναι πολύ ήρεμος. Τα φωτεινά χρώματα μπορεί μερικές φορές να είναι πολύ έντονα. Νομίζω ότι θα επιλέξω παστέλ χρώματα για ένα χαλαρωτικό αποτέλεσμα. Τα απαλά μπλε και πράσινα είναι πολύ δημοφιλή τώρα. Θα κάνουν αυτά τα χρώματα το δωμάτιο να φαίνεται μεγαλύτερο. Οι ανοιχτόχρωμες αποχρώσεις αντανακλούν περισσότερο το φυσικό φως. Ανησυχώ μήπως το δωμάτιο φαίνεται πολύ κρύο. Μπορούμε να προσθέσουμε ζεστά ξύλινα έπιπλα. Αυτό ακούγεται σαν μια τέλεια ισορροπία. Θα πρέπει επίσης να λάβουμε υπόψη το ύφασμα της κουρτίνας. Το διαφανές λευκό λινό θα ήταν υπέροχο. Θα δημιουργήσει μια πολύ αέρινη ατμόσφαιρα. Να βάψουμε το ταβάνι λευκό. Μια λευκή οροφή κρατά το δωμάτιο ανοιχτό. Ανυπομονώ να δω το τελικό αποτέλεσμα. Θα ξεκινήσουμε τις εργασίες την επόμενη Δευτέρα. Θα παραγγείλω το χρώμα σήμερα. Βεβαιωθείτε ότι έχει ματφινίρισμα. Μάθημα 21. Απευθείας πτήσης. Έχω βρει αρκετές επιλογές πτήσης για εσάς. Πρέπει να εξοικονομήσω όσο το δυνατόν περισσότερο χρόνο. Ορισμένες πτήσεις έχουν μεγάλη ενδιάμεση στάση στο Λονδίνο. Σημειώνεται ότι θα δώσω προτεραιότητα στις επιλογές χωρίς διακοπή και θα επικοινωνήσω μαζί σας σύντομα. Μια απευθείας πτήση είναι πιο ακριβή αλλά πιο γρήγορη. Το πρόγραμμά μου δεν επιτρέπει καθυστερήσεις. Υπάρχει μια πτήση στις 8 το πρωί. Είναι πολύ νωρίς για τη συνάντησή μου. Θα ψάξω για αναχώρηση το απόγευμα. Παρέχει η αεροπορική εταιρεία ασύρματο ίντερνετ. Οι περισσότερες διεθνείς πτήσεις προσφέρουν αυτή την υπηρεσία τώρα. Πρέπει να δουλέψω κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Θα ελέγξω τις συγκεκριμένες λεπτομέρειες του αεροσκάφους.
Παρακαλούμε επίσης να κάνετε κράτηση αυτοκινήτου στο αεροδρόμιο. Θα κανονίσω ένα premium sedan για εσάς. Σας ευχαριστώ για την αποτελεσματική σας βοήθεια. Θα σας στείλω το δρομολόγιο στο email σας. Θα το εξετάσω πριν από την επόμενη κλήση μας. Θα περιμένω την τελική σας έγκριση. Μάθημα 22. Νομικά αποτελέσματα. Αυτή η περίπτωση είναι πολύ περίπλοκη στην κατανόηση. Η Κριτική Επιτροπή αντιμετώπισε μια πολύ δύσκολη απόφαση. Τα στοιχεία δεν ήταν αρκετά για την καταδίκη. Αθωώθηκε για ποινικές κατηγορίες, αλλά στη συνέχεια κρίθηκε υπεύθυνος για αποζημίωση σε αστική αγωγή. Αυτή είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα νομική διάκριση. Δείχνει πώς λειτουργούν τα διάφορα δικαστήρια. Το βάρος της απόδειξης είναι πολύ χαμηλότερο στις αστικές υποθέσεις. Πολλοί άνθρωποι βρήκαν το αποτέλεσμα πολύ συγκεχημένο. Η κοινή γνώμη ήταν διχασμένη σε όλη τη χώρα. Η κάλυψη από τα μέσα ενημέρωσης ήταν επίσης πολύ έντονη. Οι δικηγόροι εξακολουθούν να μελετούν αυτή την υπόθεση μέχρι σήμερα. Άλλαξε τον τρόπο που βλέπουμε τις τηλεοπτικές δίκες. Η δικαιοσύνη μπορεί να είναι μια πολύ χρονοβόρα διαδικασία. Τα θύματα τελικά έλαβαν κάποια οικονομική ανακούφιση. Ωστόσο, τα χρήματα δεν μπορούν να αντικαταστήσουν την ανθρώπινη ζωή. Αυτή είναι μια πολύ θλιβερή αλήθεια. Πρέπει να διδαχθούμε από αυτά τα μαθήματα της νομικής ιστορίας. Θα γράψω το δοκίμιο μου πάνω σε αυτό το θέμα. Θα σε βοηθήσω να βρεις περισσότερες πηγές. Μάθημα 23. Διάσημες μεταβάσεις. Πολλοί αθλητές γίνονται διάσημοι μετά τη συνταξιοδότησή τους. Αυτός ο άνθρωπος είχε μια πολύ μακρά καριέρα. Στη ΣΥΠΑ, ένας πολύ πλούσιος και πολύτιμος πρώην επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, ο Σίμπσον, έκανε τη μετάβαση στον χώρο της ψυχαγωγίας. Εμφανίστηκε σε πολλές δημοφιλείς ταινίες. Ήταν επίσης ένας πολύ επιτυχημένος εμπορικός ηθοποιός. Οι περισσότεροι τον θυμούνται για τα αθλητικά του ρεκόρ. Ήταν πολύ γρήγορος δρομέας στο γήπεδο. Η φήμη του μεγάλωσε ακόμη περισσότερο κατά τη διάρκεια της δίκης. Είναι μια πολύ περίπλοκη κληρονομιά για να συζητηθεί. Κάποιοι εξακολουθούν να θαυμάζουν την αθλητική του δεινότητα. Άλλοι επικεντρώνονται μόνο στα νομικά του προβλήματα. Είναι δύσκολο να διαχωρίσεις τα δύο. Η ιστορία συχνά καταγράφει και τα καλά και τα κακά. Κάποτε ήταν ήρωας για πολλά παιδιά. Έτσι ακριβώς δημιουργούν τα μέσα ενημέρωσης εικονίδια. Στη συνέχεια η εικόνα άλλαξε πολύ γρήγορα. Είναι ένα μάθημα για τη φήμη και την περιουσία. Θεωρώ την ιστορία της ζωής του πολύ τραγική. Παραμένει θέμα μεγάλης συζήτησης. Μάθημα 24. Ήπια γεύματα. Μπορώ να πάρω την παραγγελία σας για δείπνο τώρα? Θα ήθελα το πικάντικο κοτόπουλο κάρι. Πόση καυτερότητα προτιμάς στη σάλτσα σου? Προτιμώ ήπια ποτά. Παρακαλώ σημειώστε κάποια ποτά να συνοδεύσουν το γεύμα σας. Πίνουμε φρέσκια λεμονάδα ή παγωμένο τσάι. Θα πιω ένα ποτήρι παγωμένο τσάι. Θα θέλατε ζάχαρη με το ποτό σας? Το προτιμώ χωρίς καθόλου γλυκαντικό. Θα φέρω το ποτό σου αμέσως. Το κάρι συνοδεύεται από λευκό ρύζι.
Σερβίρεται με ρύζι μπασμάτι στον ατμό. Ακούγεται σε μια πολύ υγιεινή επιλογή. Θα θέλατε πρώτα ένα ορεκτικό. Δεν έχω και πολύ όρεξη για ορεκτικό. Θα βάλω εγώ την τάξη στην κουζίνα. Πόσο θα διαρκέσει η προετοιμασία? Θα είναι έτοιμο σε 15 λεπτά. Θα περιμένω εδώ στο τραπέζι. Ορίστε το κρύο παγωμένο τσάι σου. Μάθημα 25. Μασίφ γρανίτης. Η κατασκευή μιας σύραγγας είναι μια επικίνδυνη δουλειά. Οι εργαζόμενοι αντιμετώπισαν πολλές φυσικές καταστροφές. Κατολισθήσεις σημειώθηκαν και σε άλλα μέρη, όπου οι άνδρες αναγκάστηκαν να σκάψουν μέσα σε συμπαγή γρανιτένιο βράχο. Ο γρανίτης είναι μια από τις πιο σκληρές πέτρες. Χρησιμοποίησαν βαριά μηχανήματα και εκρηκτικά. Πολλοί άνδρες τραυματίστηκαν κατά τη διάρκεια των εργασιών. Το έργο χρειάστηκε 10 χρόνια για να ολοκληρωθεί. Χρησιμοποιείται ακόμα η σύραγγα σήμερα. Είναι μια κύρια διαδρομή για τα τρένα. Πρέπει να είναι πολύ σκοτεινά μέσα. Τα σύγχρονα φώτα το καθιστούν πλέον πολύ ασφαλές. Θαυμάζω το θάρρος των εργατών. Άλλαξαν τη γεωγραφία της χώρας. Η μηχανική μπορεί να λύσει πολύ μεγάλα προβλήματα. Απαιτεί πολύ προσεκτικό σχεδιασμό. Η φύση συχνά μας αντιστέκεται. Πρέπει να σεβόμαστε τη δύναμη της γης. Δεν θα παραπονεθώ ποτέ ξανά για την κίνηση. Πρέπει να εκτιμούμε τη σκληρή δουλειά των άλλων. Μάθημα 26. Πρώτοι άνθρωποι. Η Αυστραλία έχει μια πολύ μακρά ανθρώπινη ιστορία. Ποιοι ήταν οι πρώτοι κάτοικοι αυτής της γης? Οι πρώτοι άνθρωποι που έζησαν στην Αυστραλία ήταν γνωστοί ως Αβορίγινες. Οι Αβορίγινες ήρθαν στην Αυστραλία με βάρκες. Αυτό ήταν ένα πολύ μακρινό ταξίδι πριν. Συνέβη πριν από 50.000 χρόνια. Έχουν μια πολύ βαθιά σύνδεση με τη φύση. Η τέχνη και οι ιστορίες τους είναι πολύ όμορφες. Ζουν ακόμα στην έρημο. Πολλοί ζουν πλέον σε πόλεις και αγροτικές κομμοπόλεις. Θέλω να επισκεφτώ μια γκαλερί ηθαγενούς τέχνης. Υπάρχει ένα πολύ διάσημο εκεί κοντά. Τι αντιπροσωπεύουν οι παραδοσιακές ζωγραφιές? Συχνά δείχνουν χάρτες της γης. Τα χρώματα είναι πολύ γήινα και ζεστά. Χρησιμοποιούν φυσικές χρωστικές ουσίες από το έδαφος. Είναι σημαντικό να διατηρηθεί ο πολιτισμός τους. Η κυβέρνηση εργάζεται τώρα πάνω σε αυτό. Σέβομαι απεριόριστα τις αρχαίες παραδόσεις τους. Μπορούμε να μάθουμε πολλά από τη σοφία τους. Μάθημα 27. Αφρικανική διαδρομή. Ο David Livingstone ήταν ένας πολύ γενναίος άνθρωπος. Γιατί ταξίδεψε σε τέτοια μέρη? Ήθελε να βρει μια εύκολη διαδρομή προς το κέντρο της Αφρικής. Ο Livingstone συνέχισε. Αντιμετώπισε πολλές ασθένειες στη ζούγκλα. Δεν εγκατέλειψε ποτέ την αποστολή του. Βρήκε την πηγή του ποταμού. Ανακάλυψε τους υπέροχους καταράκτες Βικτόρια. Οι ντόπιοι το βοήθησαν να επιβιώσει.
Τους φέρθηκε με πολύ σεβασμό. Πολλοί νόμιζαν ότι είχε χαθεί. Ένας δημοσιογράφος το βρήκε μετά από πολλούς μήνες. Υποθέτω Dr. Livingstone, είναι ένα διάσημο απόφθεγμα. Αυτό ακριβώς είπε ο άνθρωπος. Ήθελε να σταματήσει το δουλεμπόριο. Ήταν επίσης γιατρός και ιεραπόστολος. Η ζωή του ήταν γεμάτη μεγάλες περιπέτειες. Είναι θαμμένος τώρα στο αβαΐο του Westminster. Άφησε ένα πολύ μεγάλο στίγμα στην ιστορία. Θέλω μια μέρα να γίνω εξερευνητής. Μάθημα 28. Γλώσσα του Σέξπιρ. Ο William Shakespeare είναι δεξιοτέχνης του δράματος. Γιατί τα θεατρικά του έργα εξακολουθούν να είναι τόσο δημοφιλή. Αυτά τα έργα είναι η χρήση της αγγλικής γλώσσας από το Shakespeare. Το λεξιλογιό του ήταν πολύ πλούσιο. Μερικές από τις λέξεις είναι πολύ δύσκολες. Εφήβρε πολλές φράσεις που χρησιμοποιούμε σήμερα. Το «να είσαι ή να μην είσαι» είναι διάσημο. Έγραψε για την αγάπη και την ανθρώπινη δύναμη. Έγραψε όλα τα θεατρικά έργα μόνος του. Οι περισσότεροι ιστορικοί πιστεύουν ότι το έκανε. Το θέατρο ήταν πολύ διαφορετικό στην εποχή του. Μόνο οι άνδρες επιτρεπόταν να είναι ηθοποιοί. Αυτό μου ακούγεται πολύ περίεργο τώρα. Ήταν ένας πολύ αυστηρός κοινωνικός κανόνας. Προτιμώ τις σύγχρονες κινηματογραφικές εκδοχές. Το πρωτότυπο κείμενο έχει περισσότερο συναισθηματικό βάθος. Θα προσπαθήσω να διαβάσω το Ρωμαίο και την Ιουλιέτα. Θα σε βοηθήσω με τις παλιές λέξεις. Είσαι ένας πολύ καλός συνεργάτης μελέτης. Θα περάσουμε τις εξετάσεις με ευκολία. Μάθημα 29. Φωτογραφία ηλιοβασιλέματος. Ο ουρανός παίρνει ένα βαθύ πορτοκαλί χρώμα. Αυτή είναι η ιδανική στιγμή για μια φωτογραφία. Το πιο εντυπωσιακό ηλιοβασίλεμα που έχετε φωτογραφίσει ποτέ ήταν στη Χαβάη. Θυμάμαι εκείνη την ημέρα πολύ καθαρά τώρα. Τα χρώματα σήμερα ήταν μοβ και χρυσό. Τα σύννεφα αντανακλούν το φως τόσο καλά. Θα χρησιμοποιήσω πολύ αργή ταχύτητα κλίστρου. Μην ξεχάσετε να χρησιμοποιήσετε το τρίποδο. Το νερό μοιάζει με έναν ήρεμο καθρέφτη. Αυτή θα είναι μια πολύ βραβευμένη λήψη. Η φύση είναι ο καλύτερος καλλιτέχνης στον κόσμο. Είμαστε πολύ τυχεροί που βρισκόμαστε εδώ. Θα τραβήξω 3 διαφορετικές φωτογραφίες τώρα. Περίμενε τον ήλιο να αγγίξει τη θάλασσα. Υπάρχει ιδανική στιγμή για εμάς. Τώρα βλέπω την πράσινη λάμψη. Διαρκεί μόνο 1 ή 2 δευτερόλεπτα. Αποτυπώσατε το φως εγκαίρως. Πιστεύω ότι έχω την τέλεια εικόνα. Μάθημα 30. Κοινά χόμπι. Τα παιδιά μας περνούν πολύ χρόνο μαζί. Έχουν γίνει πολύ στενοί φίλοι τελευταία. Ακούν την ίδια μουσική ή ίσως μπορούν ακόμη και να μιλήσουν για προβλήματα ή σχολικές εργασίες. Είναι καλό να μοιράζονται συναισθήματα. Η νεότητα μπορεί να είναι μια πολύ αγχωτική περίοδος. Το να έχεις έναν φίλο το κάνει πολύ πιο εύκολο. Παίζουν επίσης βιντεοπαιχνίδια τα Σαββατοκύριακα. Ελπίζω να τελειώσουν πρώτα την εργασία τους.
Βοηθούν ο ένας τον άλλον με δύσκολα μαθηματικά. Αυτή είναι μια πολύ θετική κοινωνική επιρροή. Θα έπρεπε να τους καλέσουμε για δείπνο. Θα μαγειρέψω υγιεινά ζυμαρικά απόψε. Θα απολαύσουν πολύ το γεύμα. Η φιλία είναι ένα πολύτιμο δώρο στη ζωή. Πρέπει να τους ενθαρρύνουμε να παραμένουν ευγενικοί. Συμφωνώ απόλυτα με την άποψή σου, Γιάννη. Ας πάμε να τους καλέσουμε τώρα. Παίζουν κοντά στο μεγάλο δέντρο. Τους βλέπω να τρέχουν στο γρασίδι.